Έτοιμος. Πάει μια κουζανίτισσα στο γιατρό. Λέει, γιατρέ, αυκέτα, έχω σοβαρό πρόβλημα. Λέει, τι πρόβλημα έχεις? Έβγαλα ένα μπαμπαλάκι εδώ πέρα. Τι έβγαλες? Μπαμπαλάκι. Τι μπαμπαλάκι? Πού ρε, εδώ. Για εξητής, λέει, να δω. Βγάζει, λέει, το μπαμπαλάκι. Τι είναι αυτό, ρε, λέει, πρώτη φορά βλέπω τέτοιο μπαμπαλάκι. Λέει, θα σου δώσω μια αληφή, να δούμε τι θα γίνει και θα έλα μετά από 2 μέρες. Πάει μετά από 2 μέρες, λέει, γιατρέ, αυκέτα. Μεγάλωσε το πρόβλημα. Λέει, τι, το μπαμπαλάκι. Λέει, τι, πήγαινε από εδώ μεριά. Καλά, ρε, φτιάχνει βόλτα στο μπαμπαλάκι. Τι μπαμπαλάκι είναι αυτό? Πού να ξέρω εγώ? Για βγάλει, λέει, να του δω. Πέγε μου, τρέχει. Θα σου δώσω πάλι, λέει, πιο κυρία αληφή, λέει, να δούμε τι γίνεται. Την άλλη μέρα το μπαμπαλάκι. Γιατρέ από εδώ το μπαμπαλάκι. Κάνατε 2 μέρες. Λέει, να σου πω, ρε, τι δουλειά φτιάχνει ο άντρας? Λέει, υδραυλικός. Υδραυλικός. Να τον πεις όταν σε φτιάχνει κλειφουμού να βγάζει το μολύβι από το φτύ.